στιγμή. Σηκωμένος είμαι! Μα να μην φέρω να σου βάλω και λίγο άρωμα. Όχι, όχι, όχι Μαντώνα Πόλενα! Αφού το ξέρεις δεν μου αρέσουν τα αρώματα που είσαι. Μα η Ευρωδίδη πρέπει να φοράς. Αδεία μεγαλοδύναμε! Κανένα τη σχεδί στον δρόμο. Ορίστε. Δώσ' μου τη χούφτα σου και ύψου. Αυτό βρωμάει Μαντώνα Πόλενα! Πολύ πεθαμενατζίδικο είναι. Τι έπαθα κακομοίρα. Έφερα κατά λάθος το μπουκαλάκι με τον έφτυπα. Εσύ είπα το περκυμένη, δεν πειράζει. Τι λες τώρα, τι έπεσε. Κάπου να πάρει ο Χάροντας, εκείνο παρακλάλυψε τα λόγια. Πιάσε. Αυτό το μπουκαλάκι. Δεν χρειάζεται. Μου φτάνει η μπουκάλα που κρατάω το σύλλογο. Εσύ κάτω μια πάνθρωπη. Δεν θέλω να μου φέρεις τίποτα άλλο. Μα την άρτη με αυτό ακριβώς θα κάνω. Πρόσεξε όμως, θα ψηφίσει υπέρ στην εκκλησία του Δήμου. Δεν ξέρω. Θα το σκεφτώ δηλαδή. Όντιν. Με έσφαξε. Μου έναψε τα αίματα και τώρα μου το σκάβει. Τι θα κάνω τώρα το χωρίς τη γυναίκα μου. Τι θα το κάνω τούτο το μωρό. Ποιος θα μου το ψάξει. Ειρήνη. Ειρήνη. Αγαπητοί μας συμπολίτες, δεν έχουμε σκοπό να πούμε για κανέναν από εσάς το παραμικρό κακό. Έτσι κι αλλιώς φτάνουν και περισσεύουν τα λαβασανά σας. Μόνο ευχάριστα λογάκια θα σας πούμε, να ανοίξει λίγο η καρδιά σας. Πρώτα απ' όλα, αν κανένας από εσάς η γυναίκα είναι ή άντρας, έχει ανάγκη από λεφτά, ας σηκωθεί να το φωνάξει. Έχει το ταμείο. Όποιος λοιπόν έχει όρεξη να δει, ας το πιάσει. Θα πάει και νηστικός θα κοιμηθεί. Μην αργήσετε όμως πολύ, παρακαλώ νωρίς. Λουστείτε, βάλτε τα καλά σας και εσείς και τα κουτσούβελά σας. Γελάτε άφοβα. Πείτε χωρίς να ρωτήσετε κανέναν, σας στο σπίτι σας. Έτσι κι αλλιώς την πόρτα κλειδωμένη θα την βρείτε. Εσείς, Σπαρτάς! Μάνα! Λαστρωμένα με πανιάδες και πούνε τα εμεινιά τους. Βρε καλώς τα παλικάρια, γεια σας. Τι είναι αυτό που κρέματε μπροστά σας? Τέτοια λόγια τι τα θες. Μάτια έχεις, θες. Που σοβαρή που είναι η πάθησή σας. Όπως βλέπω, προχωράει η φλεγμονή σας. Αν τι σου λέω, τέτοιο κακό δεν έχει πάντα γίνει. Γι' αυτό φέρε γρήγορα τους δικούς σου να κάνουμε ειρήνη. Έρχονται οι κόκκι. Σαν παλαιστές σηκώνοντας τα σοβρακά τους. Αθλητική θα είναι η νόσος. Τέτοιο είδημα δεν μπορεί. Κάποια σχέση θα έχει με το πείδημα. Ποιος θα μας πει που είναι η λύση, Στράτη. Γιατί εμείς οι άντρες είμαστε και κλάματα. Κι αυτοί από την ίδια νόσο πάσχουν. Δεν μου λες, σας πιάνουνε τίποτα σπασμοί προς τα χαράματα. Από σπασμούς πια είμαστε συνηθισμένοι. Και αν δεν κάνουμε γρήγορα ειρήνη, μας βλέπω να πηγαίνουν ακόμα και με τον γλιστένι. Μωρέ, κι εσείς μαζί δεν φοράτε, λέω εγώ, τίποτα χλαμίδες, μην μπλακώσουν οι ερμοκοπίδες. Έχεις δίκιο, γρήγορα, καλυφθείτε. Μα τους δυο τους, γρήγορα, καλυφθείτε ρε παιδιά, καλυφθείτε. Είναι και αυτοί εδώ, δεν τους είχα δει. Πλάκωνες! Κοίτα πως έχω, κοίτα πως Γεια σας! Τι κακό είναι αυτό που έχουμε πάθει όλοι, Συνάδελφε, τώρα οι Αθηναίοι θα μάθουν όλα τα μεγάλα μας μυστικά. Λοιπόν, για να μπούμε στο θέμα. Τι σας φέρνει στο καλό αυτό, Πρέπει να κάνουμε ειρήνη. Και εμείς το ίδιο. Ναι, λοιπόν, ας φωνάξουμε τη Λυσιστράτη. Αυτή είναι πιο αρμόδια να κρίνει. Μόνο δεν μας νοιάζει εμάς. Ο Λυσίστρατος να είναι το ίδιο μας κάνει. Το ξέρω, το ξέρω. Εσείς δεν κάνετε διακρίσεις μεταξύ των δύο φύλων. Πανάτη, μας άκουσε και βγαίνει.
Τους έπιασε η πρεμούρα. Θα βρούμε λύση, δεν λέω, αρκεί να μην ξύνουν ο ένας του άλλου τη φαγούρα. Ειρήνη χρυσό μου, έλα εδώ. Έλα εδώ. Λοιπόν, πάρε τους Σπαρτιάτες. Πιάσ' τους απαλά, όπως ταιριάζει σε μια γυναίκα, όχι βάναυσα, όπως κάνουν οι άντρες. Και αν δεν σου δώσουν το πάνω χέρι, δεν πειράζει, πιάσ' τους. Πού το κάνουν. Τώρα φέρε μου τους Αθηναίους. Αυτούς πιάσ' τους από όποιο χέρι σου δώσουν. Καλώς τους. Λοιπόν, και τώρα που σας έχω όλους εδώ, είναι ευκαιρία να σας τα πω ένα χεράκι. Που ενώ σαν τα παιδιά της ίδιας μάνας και με ίδιο αγιασμό ρένετε τους βωμούς των θεών, πάτε και καταστρέφετε χωριά και πόλεις ελληνικά και γίνεται αίμα δικό μας. Ενώ απ' έξω παραμονεύουν τα εχθρικά στήφη. Σαν δεν τρέπεστε λιγάκι, λέω εγώ. Το πρώτο μέρος της αγορευσής μου τελειώνει εδώ. Εμείς πάντως χύνουμε αίμα. Αχ, ναι, τελειώνω. Τι ωραίος πισινό. Και σε εσάς, κύριοι Λάκωνες, σε εσάς θα τα πω τώρα. Ξεχνάτε ότι κάποτε έχει έρθει εδώ ο Περικλήρος γονατιστός και μας παρακαλούσε για βοήθεια. Το ότι μόνο ο Κίμωνας τότε κατέβηκε με 4.000 στρατό και σας έσωσε. Αυτό είναι το ευχαριστώ στους Αθηναίους, να τους ρημάσετε την χώρα. Καλά τα λες, Λυσιστράτη μου, μας αδικούνε. Γυναίκα σαν κι αυτή δεν έχω ξαναδεί άλλη. Ναι, καλά τα λέω, μα μη θα ρίσκω ότι και σε εσάς θα χαρίσω κάστανα, Ξεχνάτε ότι τον καιρό της τυραννίας μόνο οι Σπαρτιάτες ήρθαν και σας βοήθησαν. Ότι εκείνοι κάμπος στους Θεσσαλούς ξέκαναν και κάποιους φίλους του Ιππία και εκείνοι σας βοήθησαν να ξαναβρείτε την ελευθεριά σας. Δεν έχω ξαναδεί πιο ωραίο μπροστινό. Ναι. Γιατί λοιπόν με τέτοιο παρελθόν δεν αφήνετε τα μίση και τον αλλοσπαραγμό. Τι σας εμποδίζει να τα ξαναφτιάξετε. Να τα φτιάξω. Ωραία. Αν μας δώσουνε τον κόλπο. Ποιο κόλπο, Χρυσέ μου. Τη σπήλου. Καιρό τώρα το ποθούμε και να το κάνουμε βάση. Ωραία. Μα το Ποσειδώνα στην πύλη ο εχθρός δεν θα περάσει. Γιατί μωρέ δεν τη δίνουμε, τι τη θέλουμε εμείς. Τι λες τώρα, άμα εγώ τους τη δώσω, πού θα μπαίνω βγαίνω. Κάτι άλλο για αντάλλαγμα. Ας μας δώσουνε λοιπόν τα στενά της κλειτορίδας, τους λόφους του Βυσσά και τα σκέλη των μεγάλων. Μια χαρά. Όχι μα τους διόσκορους. Δεν μπορεί να θέλετε και τους λόφους, να θέλετε και τα στενά, να θέλετε και τα σκέλη. Έλα μωρέ τώρα που θα μαλώνουμε για 2 σκέλια και ένα στενό. Μα τι λες τώρα, εγώ βιάζομαι να εκδηθώ να τα οργώσω. Μπα, και εγώ να ρίξω λίπασμα να τα σπείρω. Θα οργώσετε και θα σπείρετε. Ας κάνουμε όμως πρώτα ειρήνη. Συμφωνήστε και με τους συμμάχους. Μα τι λες τώρα, τι λες, υπάρχει σύμμαχος που δεν θέλει να οργώσει και να σπείρει. Εγγυάμαι εγώ για αυτούς. Ωραία. Και εγώ εγγυούμαι για τους δικούς μου τότε. Πολύ ωραία. Πηγαίνετε λοιπόν να πληθείτε. Και μετά ελάτε να σας περιποιηθούν οι γυναικούλες σας. Υπογράφουμε την ειρήνη και ο καθένας παίρνει τη γυναίκα του και δρόμο. Ναι, πάμε γιατί δεν αντέχω άλλο. Άντε πάμε να πούμε ειρήνη. Χαρά στα σκέλια μας, έλα.